Το ταξίδι με το Δία σταμάτησε. Δεδομένων των συνθηκών, η Ιαπωνία δεν πάει. Τι κάνει, έχεις καμία ιδέα? Ιδέα δεν έχω. Αλλά αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι το ταξίδι που έχω στο κεφάλι μου δεν μπορεί να το σταματήσει κανείς. Δηλαδή? Ποιο? Είσαι έτοιμος? Πιάσε! Και να είμαστε πάλι εδώ. Τι νομίσατε, έτσι εύκολα θα γλιτώσετε από μας? Για όσους δεν μας γνωρίζετε, είμαστε ο Κώστας, η Κατερίνα και η μοτοσικλέτα μας η Σοφία. Με άλλα λόγια, οι Two Leo Riders. Πριν ένα χρόνο περίπου, ξεκινήσαμε ένα κινηματογραφικό ταξίδι προς την Ιαπωνία με ένα βαν, το Δία. Ανεβάζαμε τις περιπέτειές μας στο κανάλι μας στο YouTube σαν Van Life Travelers. Ταξιδέψαμε σε αρκετές χώρες. Γνωρίσαμε ωραίους ανθρώπους και διαφορετικές κουλτούρες. Δοκιμάσαμε ιδιαίτερες γεύσεις, ζήσαμε όμορφες αλλά και δύσκολες στιγμές. Περνούσαμε σούπερ, μέχρι που μας βρήκε ο παρανοϊός κάπου στο Μαρόκο. Ξεκινήσαμε να επιστρέψουμε στην Ελλάδα, αλλά μας πρόλαβε το lockdown κάπου στη Γερμανία. Μείναμε σταθμευμένοι στο πουθενά 3 ολόκληρους μήνες. Ευτυχώς δεν υπήρχε απαγόρευση κυκλοφορίας και κάναμε τουλάχιστον βόλτες στην εξοχή. Όταν τελικά γυρίσαμε, ήταν κάπως περίεργα. Μπήκαμε για λίγο σε mood κατάθλιψης, όπως οι περισσότεροι γύρω μας, αλλά γρήγορα καταλάβαμε πως η απραξία δεν είναι για μας. Αντί να καθόμαστε και να κλαίμε τη μοίρα μας, αποφασίσαμε να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που αγαπάμε στην Ελλάδα. Η ιδέα να παρκάρουμε το Δία και να ανέβουμε πάνω στη Σοφία ήρθε γιατί, όπως λέει και ο λαός μας, το ταμείο είναι μείον. Αλλά και γιατί είναι ευκαιρία να ζήσουμε μια διαφορετική κινηματογραφική εμπειρία πάνω σε 2 ρόδες. Τώρα θα μου πείτε, δεν είμαστε 20 χρονών? Ναι, αλλά δεν είμαστε και 80. Οπότε πάμε και βλέπουμε. Δηλαδή το όλο ταξίδι μας ξεκίνησε. Το ταξίδι με μηχανή είναι πολύ διαφορετικό από το ταξίδι με βαν. Χρειάστηκε να οργανωθούμε διαφορετικά. Μας πήρε περισσότερο χρόνο από ό,τι φανταστήκαμε. Κάναμε όλες τις απαραίτητες προετοιμασίες και μια ωραία μέρα ξεκινήσαμε. Πρώτος μας σταθμός, το Κεφαλάρι Δράμας. Μας είπαν για ένα παλιό νερόμυλο που βρίσκεται εκεί και είναι ακόμα σε λειτουργία. Δεν ήταν τόσο εύκολο να το βρούμε. Όταν φτάσαμε, συναντήσαμε τον κύριο Δημήτρη. Δεν μας περίμενε, αλλά μας καλοδέχτηκε. Μας διηγήθηκε την ιστορία του και μας έδειξε πώς λειτουργεί ο νερόμυλος. Το είχαν οι Τούρκοι αυτά. Όπως λέει τώρα ο πατέρας μου που με έλεγε, αυτός του είχε το μήλο, ήταν πασάς εδώ, ήταν ο άρχοντας της περιοχής. Κατάλαβα.
Ήταν ο άρχοντας της περιοχής, γι' αυτό ήταν και διόροφος ο μήλος τότε. Όλη η μήλη ήταν μονή. Μόνος διόροφος αυτός ήταν. Το 1850 το αγόρασε ο προπάπους μου από αυτόν τον Τούρκο. Έχω το ταπί, το έχω, είναι στα αράβικα είναι. Αλήθεια? Ότι οι Τούρκοι Ναι. δεν είχαν την... Και από τότε δηλαδή, από εκείνη την εποχή, μέχρι σήμερα ανήκει στην οικογένειά μας. Κάθομαι καμιά φορά και σκέφτομαι αυτό, λέω και τα μικρά τα παιδιά. Άμα γυρίσει τώρα δηλαδή 500-600 χρόνια, τότε δεν υπήρχαν ούτε φως, ούτε ψωμί πατώτη στο κουμπί. Ο άνθρωπος έψαχνε να βρει για να ζήσει. Ρε. Τους λέω εδώ τι βρήκε, με κοιτάτε μου. Λέω εδώ τι βρήκε, από τη φύση τι βρήκε ο άνθρωπος. Κάνα δυο το πιάνουνε, το νερό λέω βρήκε. Καθίσαμε να συζητήσουμε για λίγο, έχοντας συντροφιά μας το μαγικό ήχο του νερού. Η Σοφία μας περίμενε υπομονετικά παραδίπλα, να επιλέξουμε τον επόμενο προορισμό μας. Δεν μπορούσαμε όμως να διαλέξουμε και έτσι αποφασίσαμε να αφήσουμε το δρόμο να μας οδηγήσει. Τώρα το που μας πήγε ο δρόμος, αυτό είναι μία ιστορία για την επόμενη φορά.